σήμερα φτιάχνουμε πάρα πολύ οικονομική, πάρα πολύ νόστιμη και πάρα πολύ γρήγορη μπουγάτσα. Αυτή η συνταγή έχει δύο μέρη. Τα φύλλα μας που θα τα βάλουμε στο ταψί μας και μια πάρα πολύ ωραία και πεντανόστιμη κρέμα που θα βάλουμε μέσα. Ξεκινάμε. Λιώνω ήδη βούτυρο, γιατί θα δείτε θα το κάνω σε λίγο. Φτιάχνουμε κρέμα. Μέτρια φωτιά. Προσθέτω φρέσκο γάλα. Θες γάλα. Πήγα και προμηθεύτηκα από τους αυτόματους πολιτές. Θες γάλα. Τέλειο, ολόφρεσκο και πεντανόστιμο γάλα 24 ωρών, που πραγματικά αν δεν το έχεις δοκιμάσει πρέπει να το κάνεις εδώ και τώρα. Προσθέτω λοιπόν γάλα στο κατσαρολάκι. Αυτό είναι φρέσκο γάλα με full λιπαρά. Προσθέτω ψηλό σιμιγδάλι και ζάχαρη. Το βάζω να ζεσταθεί, να γίνει μια πάρα πολύ ωραία κρέμα. Σε μέτρια προς δυνατή φωτιά. Ανακατεύω μια ξύλινη κουτάλα. Μυρίζει τέλεια. Μου έχει σπάσει η μύτη. Αφήνω κρέμα στο πλάι και βάζω το βουτυράκι στο ήδη καυτομάτι να ζεσταθεί. Πυρέξ και στρώνω φύλλα κρούστας. Πριν συνεχίσω, προσθέτω βούτυρο στην κρέμα μου και το υπόλοιπο θα το χρησιμοποιήσω για να φτιάξω την μπουγάτσα μου. Ανακατεύω το λίγο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό σε αυτή τη συνταγή, σε αυτή την κρέμα εδώ, να χρησιμοποιήσει ένα γάλα εξαιρετικής ποιότητας. Βορειολαδίτικο γλυκό, βορειολαδίτικο γάλα, ταιριάζει τέλεια. Βουτυρώνω το πυρέξ γύρω-γύρω και κάτω. Και ξεκινάει το στρώσιμο των φύλλων. Θα χρησιμοποιήσω περίπου 4 με 5 φύλλα κάτω την κρέμα μου και μετά άλλα 4-5 φύλλα από πάνω. Παίρνω το πρώτο φύλλο και το βοηθάω ώστε να πάει κάτω καλά. Δεν πιέζω με δύναμη καθόλου. Θέλω η μπουγάτσα μου να είναι αφράτη και λαχτάριστη. Με το πινέλο μου ραντίζω. Επαναλαμβάνω, δεύτερο φύλλο. Χαλαρά, αργές και όμορφες κινήσεις. Τρίτο φύλλο. Θα βάλω τα κομμάτια που περισσεύουν απ' έξω μέσα. Θα ρίξω λίγο ακόμα βούτυρο και προσθέτω τώρα την κρέμα στα φύλλα. Την απλώνω λίγο να πάει παντού. Προσθέτω τα υπόλοιπα φύλλα. Αυτή τη φορά λίγο διαφορετικά. Λίγο βούτυρο ακόμα. Τσαλακωμένα τα φύλλα. Είναι το πιο εύκολο γλυκό νομίζω που υπάρχει και με ιστορία. Λίγο ακόμα βούτυρο και προσθέτω μαύρη ζάχαρη έτσι για να καραμελώσει από πάνω και να γίνει σούπερ. Ο φούρνος είναι προφερμασμένος, οπότε πάω να βάλω την μπουγάτσα μου να την ψήσω. Πόλεμος! Κοιτάξτε τι γίνεται. Έχει καραμελώσει από πάνω η καστανή ζάχαρη. Αυτή την μπουγάτσα δεν έχει ξαναφάει ποτέ. Ποτέ όμως, ποτέ. Το εργαλείο. Επειδή έχετε σούπερ συνταγή, βίντεο πανεύκολο, ακριβώς οδηγίες, φεύγετε για την κουζίνα εδώ και τώρα. Άχνη ζάχαρη. Μ' αρέσει χωρίς κανέλα. Αν εσένα σ' αρέσει, βάλε. Θα σε αφήσω. Λοιπόν, κόβω. Ακούσε. Η γέμιση μέσα λαχταριστή, ρευστή, τραγανό φύλλο από πάνω. Πόλεμος! Άντε, γεια! Ωραία, μην υπάρχει, Πηγαίνετε στην κουζίνα τώρα και φτιάξτε αυτό, το πεντανόστιμο, πανεύκολο γλυκό. Made in Βόρεια Ελλάδα, τέλειο γάλα, φοβερό από το συνεταιρισμό Θες Γάλα. Δηλαδή και μύρο το βράδυ να είναι και να θες γάλα και να λες δεν έχω γάλα, πας, βρίσκεις το κατάστημα με τους αυτόματους πολιτές, παίρνεις το γαλατάκι σου ολόφρεσκο, φεύγεις σπίτι και φτιάχνεις την πιο όμορφη, την πιο νόστιμη, την πιο απίστευτη, την πιο λαχταριστή μπουγάτσα. Εγώ σε ζητώ φαγητό, σας χαιρετώ. Πολλά φιλιά. Bye.